Πολύ με λοιπόν. Σήμερα θα σας δείξω πώς παίζετε το riff από το Smoke on the Water, τον Led Zeppelin, και συγκεκριμένα όπως βλέπουμε εδώ πηγαίνει 0, 3 στο τρίτο τις 3 μεσαίες, πέμπτο τις 3 μεσαίες, οπότε πάμε το πρώτο μέρος. Δεύτερο μέρος είναι τρίτο, έκτο, πέμπτο και μετά είναι τρίτο, τέταρτο, τρίτο, μηδέν. Οπότε είναι μηδέν, μηδέν, τρία, πέντε, μηδέν, τρία, έξι, μηδέν, τρία, πέντε, τρία. Λοιπόν, το υπόλοιπο κομμάτι θέλω να δείτε πώς παίζετε μόνοι σας. Εγώ ήθελα να σας δείξω το riff και θα σας δείξω και ένα άλλο riff τώρα από το Back in Black, το AC/DC. Εδώ τι κάνει στην ουσία ο κιθαρίστας στον AC/DC. Παίζει. Στην ουσία εδώ ο κιθαρίστας τι κάνει. Κάνει κάτι πάρα πολύ. Είναι ένα πάρα πολύ απλό riff. Ο ρυθμός λίγο θα σας δυσκολέψει εάν είστε στην πρώτη σας χρονιά. Τι κάνει εδώ. Στο ρυθμό αυτό που κάνει είναι στην ουσία τι μας παίζει. Μας παίζει D, τρίτο τάστο 0, στο τρίτο τάστο είναι όλα αυτά που θα κάνω τώρα, εκτός από ένα, κάνει 0, κάνει τρίτο τάστο τις τρεις πρώτες σειρά 0, 0, 3, 0, 3, 0, 3, μετά πάει στη δεύτερο τάστο, στην τέταρτη χοδή, στην τρίτη από πάνω προς τα κάτω και κάνει και μετά κάνει ξανά. Αυτό ήταν το πρώτο στην ουσία κομμάτι. Μετάπειτα, όπως παίζει στο τραγούδι, αυτό που κάνει στην ουσία όταν λέει το cause I'm back, yeah I'm back, είναι να παίζει A, E, B, A, B. Μετά τη δεύτερη φορά που λέει yeah I'm back παίζει G, A, G, A. Στο yeah I'm back κάνει το ίδιο, G, A, G, A, G. Στο yeah I'm back και στο back με πολλές φορές κάνει E, E, A, E, B, A, B, A, B. Και μετά στο τελευταίο γεαμπά κάνει και μετά ξαναπέζει.
Αυτά είναι τα δύο riff που ήθελα να σας δείξω για το πρώτο βίντεο στο οποίο δείχνουμε riff. Ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση του βίντεο. Εάν σας φάνηκε ενδιαφέρον, αφήστε ένα like και ένα comment. Και ελπίζω να τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο βίντεο, που το επόμενο βίντεο που θα ανέβει θα είναι cover από το Μου λείπεις της Μαρσό και του Dipans. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό βίντεο. Εάν σας άρεσε, αφήστε ένα like, πατήστε εγγραφή, καμπανάκι και αφήστε ένα σχόλιο με ποιο άλλο τραγούδι θα θέλετε ή ποιο άλλο riff θα θέλετε να δούμε στο μέλλον. Ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση. Καλή συνέχεια!